εδώ και ένα χρόνο είναι μαζί με το Battle και έχουμε δει και έχουν δει και οι τηλεθεατές μας MMA στο σπίτι τους, στο σαλόνι τους και νομίζω ότι αυτό είναι και το μεγαλύτερο επίτευγμα Μάρκο Νταουγκάκη. Ναι, έχουμε κάνει τρομερά βήματα τώρα 4 χρόνια που προσπαθούμε μαζί με τον Στέφανο. Ξεκινήσαμε από τη Θεσσαλονίκη, όπως θυμάστε όλοι. Τότε που ερχόντουσαν όλοι και με ρωτούσαν αν φοράνε μάσκες οι αθλητές και γελούσαμε. Και τώρα ξαφνικά έχουμε celebrity αθλητές, μαχητές. Πότε θα δούμε αυτόν όμως ξανά το EFL, γιατί νομίζω δεν θα βγει το 2014 χωρίς να δούμε το κλουβί. Η European Fight League σε κλουβί ξανά το Δεκέμβριο. Ακριβής ημερομηνία σε λίγες μέρες. Δύο ερωτήσεις για το μάτι θα δούμε τώρα, το main event MMA της βραδιάς, ένα από τα 4 μάτια τα οποία θα παρακολουθήσουμε. Ο Βλαδίμηρος ο Μανιάς και ο Αλέξης ο Ναστούλης είναι δύο παιδιά τα οποία δεν έχουμε παρακολουθήσει. Δεν τους έχουμε δει να παίζουν δεκάδες αγώνες. Πώς μπορεί αυτό τι μπορεί να τους αποφέρει, πώς μπορεί να ξυπνήσουν αύριο, γιατί μέχρι χθες ήταν pre-gamers και τώρα είναι main eventers. Ξύπνησαν main eventers σήμερα το πρωί. Πιστεύω ότι θα τους δείξει και η τηλεόραση, είναι ένα κίνητρο και θα δώσουν το καλύτερο εαυτό τους. Μπορεί να σου αλλάξει ένα μάτς όλη την καριέρα. Εννοείται. Στέφανε, πάμε για τον αγώνα MMA να ξεκινήσει η βραδιά των main events. Εντάξει, τελικά Πέτρο Πολυχρονίδη, είχες πολύ δίκιο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για τον πρώτο αγώνα μεικτών πολεμικών τεχνών της βραδιάς. Και γρήγορα να υποδεχτούμε στην κόκκινη γωνία του ring από τους λέοντες Ασπροπύργου τον Βλαδίμηρο Μανιά. Ξεκινάμε λοιπόν με το MMA main event της βραδιάς. Δίπλα μου για να σχολιάσουμε μαζί το match για ακόμη ένα battle. Ο Βασίλης ο Νικονακόπουλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας βοηθήσει και σήμερα με τις γνώσεις σου γύρω από αυτό το άθλημα το οποίο οργιάζει ανά τον πλανήτη και να το πούμε δειλά και εμείς κάτι κάνουμε. Βεβαίως κάτι κάνουμε. Καλησπέρα στους τηλεθεατές μας, καλησπέρα σε ένα Πέτρο. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε εδώ πέρα άλλη μια φορά. Θα δούμε σήμερα έναν αγώνα ανάμεσα σε δύο αθλητές οι οποίοι θεωρούνται ανερχόμενα αστέρια. Είναι ο Βλαδίμηρος Μανιάς, ο οποίος έχει 4 αγώνες με 2 νίκες και 2 ήττες και θα αντιμετωπίσει τον Αλέξη Ναστούλη από το Μοσχονάς Team, ο οποίος έχει έναν αγώνα με 1 νίκη. Ο αγώνας είναι κλεισμένος middleweight κατηγορία. Καταρχάς μιλάμε για αγώνες με κανονισμούς UFC rules, το οποίο σημαίνει και δεν είναι τόσο εύκολο σου ακούγεται. Μιλάμε για 3 γύρους των 5 λεπτών, όποιος έχει διανοηθεί να το δοκιμάσει, καταλαβαίνει γιατί πράγμα μιλάμε. Επειδή περισσότεροι βεβαίως από εμάς δεν πρόκειται ποτέ να το δοκιμάσουμε, μετέφερε μας λίγο όσο βλέπουμε και την είσοδο του δεύτερου εκ των διεκδικητών, του Λύκου, του Αλέξη του Ναστούλη, ο οποίος είναι ο Wolfman. Ένα πρωτοτύπιο το οποίο πήρε από ό,τι γνωρίζω από τον αγαπημένο του σκύλο. Έτσι μου είπε ο ίδιος και βγαίνει και με μπλουζάκι Wolfman εδώ με την ομάδα του κυρίου Μοσχονά. 3 γύροι των 5 λεπτών. Τι φυσική κατάσταση χρειάζεται, Βασίλη? Δεν έχεις να πολεμήσεις μόνο φυσικά την κούρασή σου, τη ζημιά που δέχεις από τον αντίπαλο, το άγχος σου όμως είναι εδώ πέρα, παίζεις μπροστά σε κόσμο. Κάποιος μου είχε πει κάποτε ότι αν στην προπόνηση αποδίδεις 100%, στον αγώνα αποδίδεις 50 με 60%. Οπότε φανταστείτε ότι η πίεση που έχουν οι αθλητές. 3 πεντάλεπτοι γύροι. Να υπενθυμίσω ότι στο UFC για τα title fights οι γύροι είναι 5 πεντάλεπτοι. Για να καταλάβει κανείς γιατί μιλάμε. Ας δούμε και την είσοδο. Ευελπιστούμε να απαντήσουμε στον ίδιο δρόμο. Λοιπόν, να ο Αλέξης Ναστούλης, ο Wolfman με το τρομερό μουσι. Το τηλεοπτικό θα μου επιτρέψεις να πω μουσι, το οποίο δεν αφήνει για κάποιο ιδιαίτερο λόγο, αλλά από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι κάτι της σχολής. Ναι, είναι αλήθεια, είναι λοιπόν, της σχολής. Να πούμε και σε όλους εσάς ότι μιλάμε για μεικτές πολεμικές τέχνες. Δηλαδή, να το πούμε έτσι πιο εκλαϊκευμένα, μιλάμε για το δέκαθλο των μαχητικών αθλημάτων. Κάθε πολεμική τέχνη που υφίσταται στον γνωστό κόσμο, τον πολιτισμένο τουλάχιστον, επιτρέπεται με τους κανονισμούς βεβαίως που διέπουν, διότι είναι πολύ επικίνδυνο να υπάρχουν ατυχήματα και τραυματισμοί αν δεν υπάρχουν κανονισμοί. Οι MMA, οι μεικτές πολεμικές τέχνες, έχουν τους περισσότερους κανονισμούς από κάθε άλλο μαχητικό άθλημα, διότι πρόκειται για όλα τα μαχητικά αθλήματα μαζί. Ακριβώς. Και η μάχη είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Λοιπόν, με το μουσι, για να το θέσουμε έτσι, για να μην μπερδέψουμε τον κόσμο και με τα χρώματα, μέσα και φορούν τα ίδια χρώματα ακριβώς οι δύο αθλητές, είναι ο Αλέξης ο Ναστούλης από την ομάδα του κ. Μοσχονά και από την ομάδα του Γιάννου Πολατίδη, του Λέοντες, ο Βλαδίμηρος Μανιάς.
Ποιος είναι κάτω? Είναι απίστευτο! Τέλος του αγώνα. Ο διαιτητής έχει σταματήσει. Λοιπόν, Απίστευτο νοκάουτ. καταρχάς να πούμε ότι ο γιατρός ο Δημήτρης Μπακριτής είναι ήδη μες στο γήπεδο. Δεν χρειάζεται να τρομάζετε με αυτό που Τις πρώτες βλέπετε. βοήθειες ήταν ξαφνικό το νοκάουτ, ήταν απίστευτα γρήγορα, απίστευτα ξαφνικό. Ο Αλέξης Ναστούλης πετυχαίνει το συντομότερο νοκάουτ στην ιστορία των ελληνικών μεικτών πολεμικών τεχνών. Υπάρχει τρογολόγος ανησυχίας. Νομίζω ότι νίκησε το Γιάννη Παλαιολόγο στο ρεκόρ. Ναι, που ήταν πάλι στο νίξε. battle, είχε γίνει πάλι στο battle 9. Δεν μπορώ να θυμηθώ τα δευτερόλεπτα γιατί δεν περίμενα ποτέ θα το ξεπεράσει κανείς. Εδώ μιλάμε για ένα Ήταν 27 νέο δευτερόλεπτα νομίζω ότι ήταν απίστευτα γρήγορα. Βασίλη, Είναι συγκλονιστικό. να πούμε στον κόσμο ότι ο αθλητής ο Αλέξης Ναστούλης δεν έχει κανένα πρόβλημα, διότι ναι, μπορεί να μοιάζει επικίνδυνο. Οι αθλητές είναι προπονημένοι γι' αυτό, οι αθλητές ετοιμάζονται γι' αυτό, οι αθλητές είναι έτοιμοι και γι' αυτό, όπως και ο γιατρός βεβαίως. Ο Δημήτρης Μπακριτής άλλωστε είναι Πάρα πολύ έμπειρος γιατρός. ο κορυφαίος γιατρός μαχητικών αθλημάτων στην χώρα. Ο Μανιάς είναι μια χαρά, είναι μια χαρά μπορούμε. Είναι μια χαρά, μόνο η ψυχολογία του κλονίστηκε διότι όλη η προετοιμασία δεν βγήκε ούτε δευτερόλεπτα. Έχω την αίσθηση ότι ο αγώνας διήρκησε 7 δευτερόλεπτα. Πάντως πρόκειται για νέο ελληνικό ρεκόρ μεικτών πολεμικών τεχνών. Ένα μάτι που δεν πρόλαβες, Βασίλη, ούτε να το σχολιάσουμε. Δεν προλάβαμε να το σχολιάσουμε. Πρέπει να δώσουμε ραντεβού για το επόμενο σίγουρα. Να καλέσουμε για την απονομή τον επιχειρηματία, τον κύριο Γιώργο Αποστολόπουλο, που είναι σήμερα μαζί μας. Και επίσης θα ήθελα να καλέσω και τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού, αν το λέω σωστά, κύριε Δορκοφίκη. Ωραία, γιατί είναι ένα μήνα που είστε στον Δήμο και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελάτε από την κόκκινη γωνία, παρακαλώ. Επίσης, δώρο για τον νικητή. Έχουμε δώρο από το Δεκόρ. 3 μήνες αγωνιστική ενδυνάμωση και αθλητική διατροφή από ένα χώρο 1.300 τετραγωνικών μέτρων μόνο CrossFit από το Δεκόρ για τον νικητή μας, τον Αλέξη Ναστούλη. Έχουμε λοιπόν νικητή. Νικητής με νοκάουτ. Μπλε γωνία, Αλέξης Ναστούλης. Ο Αλέξης Ναστούλης ανεβαίνει στο ρεκόρ του 2 νίκες σε 2 αγώνες. Ναι, βεβαίως. Έρχεται από το Σιου Ζίτσου. Εδώ χτίζει μια καριέρα γύρω από μια εντυπωσιακή εμφάνιση σήμερα με αυτό το 2-0 και ασφαλώς κερδίζει θέση και για τα επόμενα. Δεν ξέρω να το δούμε 8 Νοεμβρίου, μιας και είναι ξεκούραστος, ή θα το δούμε στο κλουβί του EFL. Βασίλη, θα κλείσουμε ραντεβού για το επόμενο. Εμείς στην ευχή να δούμε ολόκληρο το μάτι. Νομίζω ότι τη σκαπουλάραν οι τηλεθεατές μας πάρα πολύ εύκολα αυτή τη φορά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ραντεβού ευχαριστώ και στο εγώ επόμενο πάρα battle για να σχολιάσουμε μαζί τους αναμετρήσεις MMA. Με τον Πέτρο Πολυχρονίδη, πάρα πολύ γρήγορο. Έτσι συμβαίνει στο MMA, κυρίες και κύριοι. Η αναμέτρηση MMA τελείωσε πάρα πολύ γρήγορα με το ρεκόρ Ελλάδος σε αγώνες MMA και μπαίνουμε τώρα στο kickboxing. Περίμενε. Είναι πιο γρήγορο από του Παλαιολόγου πριν από 3 The Battle. Εκεί ήταν 21 δεύτερα, αν δεν κάνω λάθος, Πέτρο. Με το δικό μου ρολόι είναι 2 δευτερόλεπτα γρηγορότερο. 2 δευτερόλεπτα γρηγορότερο. Θα δούμε και τον επίσημο χρόνο, βέβαια. Πάρα πολύ γρήγορο νοκάουτ. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Είναι αθλητές. Μία χαρά είναι ο Βλαδίμηρος. Θα είναι από Δευτέρα στις προπονήσεις του. Και γρήγορα, κυρίες και κύριοι, πάμε στο 9. Και τότε ο κακός ο Λύκος. Όπα. Δεν κατάλαβα. Κακός, ο Λύκος, κακός, γιατί κακός. Όχι, δεν το κατάλαβα. Και από την άλλη κακός, δεν καταλαβαίνω τι θα πει κακός. Και τότε ο κακός ο Λύκος. Όπα. Δεν κατάλαβα. Κακός, ο Λύκος, κακός, γιατί κακός. Όχι, δεν το κατάλαβα. Και από την άλλη κακός, δεν καταλαβαίνω τι θα πει κακός. Τι κακό είναι αυτό με τις ετικέτες και τις ταμπελίτες στους ανθρώπους, λέω εγώ. Και στους λύκους. Τώρα πήρα φόρα, θα πω κι άλλα. Νεαρέ, βγάλ το λύκο από το νερό πριν να αρπάξει κανένα παιδί. Άιντε, που ήρθες να μπανιάρεις το θηρίο στη θάλασσα.